τα 71 χρόνια της αντιφασιστικής νίκης γιορτάστηκαν με επιστημονικό συνέδριο που οργάνωσε η Ελληνορωσική Λέσχη Διάλογος υπό την αιγίδα της Ρωσικής Πρεσβείας στην Αθήνα. Στο συνέδριο που έγινε σε κεντρικό ξενοδοχείο της Αθήνας, απίφθηναν χαιρετισμό ο Γενικός Γραμματέας Ενημέρωσης και Επικοινωνίας Λευτέρης Κρέτσος, ο επιτετραμένος της Ρωσικής Πρεσβείας ο Λεγκ Μπεντιχίν, ο Γραμματέας της Ελληνορωσικής Ομάδας Φιλίας της Βουλής Βασίλης Κόκαλης, η Πρόεδρος του Ινστιτούτου Δημοκρατίας Ρόδη Κράτσα και ο Μανώλης Γλέζος. Ο συνδυασμός της κρίσης της οικονομικής με την πολιτική εκπροσώπηση, τα κλειστά σύνορα, επέτρεψε να αναθαρρύσουν σε ολόκληρη την Ευρώπη η νοσταλγία του Χίτλερ. Η προσπάθεια επεράσεις ιστορικής ακρίβειας, λοιπόν, δεν είναι μόνο ένας αγώνας ενάντια στη λύθη. Είναι και ένας αγώνας για την εξάλληψη φασιστικής απειλής, για ένα καλύτερο και ειρηνικό στους λαούς της Ευρώπης. Και τώρα ο αγώνας συνεχίζεται και η Ρωσία, η Ελλάδα είναι στο ίδιο πλευρό της ιστορίας. Νομίζω έτσι ήτανε και έτσι θα είναι. Και πιστεύω ότι οι λαοί μας θα συμπορευτούν μαζί και στο μέλλον.